Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είμαι η Άννα Μορφούλη και παρακολουθείτε το Δελτίο Ειδήσεων από την τηλεόραση της Ζούγκλας στις 12. Ένας 22χρονος άνδρας, μέλος της νεολαίας του Ρεπουμπλικανικού Λαϊκού Κόμματος, εξέπνευσε τη Δευτέρα στο νοσοκομείο, όπου είχε μεταφερθεί όταν δέχθηκε σφαίρα στην διάρκεια διαδήλωσης στην Αντάκια της Νότιας Τουρκίας. Τα επεισόδια στην Κωνσταντινούπολη άρχισαν γύρω στις 8 όταν ελικόπτερα της αστυνομίας έβαλαν με δακρυγόνα από αέρος κατά τη συγκέντρωση των πολιτών στην πλατεία Ταξίμ. Να σημειωθεί ότι πρόκειται για τον δεύτερο νεκρό από τις ογκώδεις διαδηλώσεις διαμαρτυρίας που σημειώνονται τις τελευταίες μέρες στην Τουρκία. Στην τελική ευθεία βρίσκονται πλέον οι ρυθμίσεις των ενυπόθηκων δανείων μετά από την κατάθεση στη Βουλή από τους κυρίους Κωστή Χατζηδάκη και Θανάση Σκορδά, υπουργό και υφυπουργό ανάπτυξης αντίστοιχα του σχετικού νομοσχεδίου. Αν και είναι δύσκολο να υπολογιστεί ο αριθμός των δανείων που πρόκειται να ρυθμιστούν, πηγές του Υπουργείου Ανάπτυξης εκτιμούν ότι πρόκειται για σημαντικό αριθμό νοικοκυριών που θα αξιοποιήσουν τις σχετικές ρυθμίσεις. Σύμφωνα με τις σχετικές διατάξεις, προβλέπεται η χορήγηση 48μηνης περίοδου σε δανειολήπτες, στη διάρκεια της οποίας θα καταβάλουν χαμηλή δόση, που δεν θα υπερβαίνει το 30% του μηνιαίου εισοδήματός τους. Για την υπαγωγή των νοικοκυριών στο πρόγραμμα διευκόλυνσης υπάρχουν συγκεκριμένες προϋποθέσεις, ενώ οι δικαιούχοι πρέπει να πληρούν ορισμένα εισοδηματικά κριτήρια. Ένας άνδρας 43 ετών, ο οποίος καταζητείτος, συνελήφθη σήμερα τα ξημερώματα έπειτα από ευνηδιαστική επιχείρηση της ασφάλειας Αττικής με τη συνδρομή της ΕΚΑΜ στον Άγιο Ανδρέα Αττικής. Ο καταζητούμενος εντοπίστηκε σε σπίτι Κρυσφύγετο που είχε νοικιάσει και στην κατοχή του βρέθηκαν 3 πιστόλια γεμάτα έτοιμα για χρήση. Ο 43χρονος θεωρείται μέλος της συμμορίας με τα Καλάσνικοφ που είχε διαπράξει σωρία ένοπλων ληστείων σε χρηματαποστολές και τράπεζες κατά το παρελθόν. Ο συλληφθής είχε πρωταγωνιστήσει και σε ένοπλη συμπλοκή μετά από ληστεία στην Καλαμάτα, κατά την οποία τραυματίστηκαν 3 αστυνομικοί. Ο 43χρονος οδηγήθηκε στην ασφάλεια Αττικής, η οποία και σχηματίζει δικογραφία και θα οδηγηθεί στον εισαγγελέα. Σεισμική δόνηση 4,4 Ρίχτερ σημειώθηκε 4 λεπτά πριν από τις 5 σήμερα το πρωί, 22 χιλιόμετρα ανατολικά από την Αθήνα και 4 χιλιόμετρα νοτιοανατολικά από το Πικέρμι. Το εστιακό του βάθος ήταν 10 χιλιόμετρα. Η σεισμική δόνηση έγινε ιδιαίτερα αισθητή σε διάφορες περιοχές της Αττικής και στην Εύβοια, ωστόσο δεν υπάρχουν αναφορές για τραυματίες ή ζημιές. Το Zoogla.gr επικοινώνησε με τον δόκτορα Γεράσιμο Χουλιάρα. Ο γνωστός σεισμολόγος εξήγησε πως η περιοχή όπου σημειώθηκε ο σεισμός δεν έχει δώσει στο παρελθόν ισχυρές σεισμικές δονήσεις. Στη συνέχεια της τοποθέτησής του, ωστόσο, υπογράμμισε πως θα πρέπει να υπάρξει στενή παρακολούθηση της σεισμικής ακολουθίας, συμπληρώνοντας πως οι σεισμογράφοι του Γεωδυναμικού Ινστιτούτου του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών καταγράφουν όλα τα απαραίτητα δεδομένα. Και τώρα λίγα λόγια για τον καιρό. Ηλιοφάνεια με λίγες νεφώσεις, όπου τις θερμές ώρες της ημέρας τα υπηρωτικά θα αυξηθούν και θα σημειωθούν βροχές και τοπικές καταιγίδες στα βόρεια υπηρωτικά και στα κεντρικά ορεινά, περιμένουμε σήμερα. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 10 έως 25 βαθμούς στη βόρεια και τη δυτική Ελλάδα, με εξαίρεση την Ήπειρο, όπου η μέγιστη δεν θα ξεπεράσει τους 27 βαθμούς, και από 11 έως 27 στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και τα Δωδεκάνησα. Οι άνεμοι τώρα θα πνέουν στο βόρειο Αιγαίο, γενικά από νότιες διευθύνσεις ασθενείς έως σχεδόν μέτρη, ενώ στο υπόλοιπο Αιγαίο από δυτικές διευθύνσεις μέτρη. Στο Ιόνιο οι άνεμοι θα πνέουν από δυτικές νοτιοδυτικές διευθύνσεις ασθενείς έως σχεδόν μέτρη. Ας περάσουμε τώρα να δούμε τη θερμοκρασία σε 6 μεγάλες πόλεις της χώρας. Στην Αθήνα η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 20 έως 26 βαθμούς Κελσίου, στη Θεσσαλονίκη από 18 έως 25, στην Πάτρα από 14 έως 19 βαθμούς, στο Ηράκλειο από 14 έως 25, στη Λάρισα από 16 έως 27 και στα Ιωάννινα η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 10 έως 19 βαθμούς Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, αυτές ήταν σημαντικότερες ειδήσεις έως αυτή την ώρα από την τηλεόραση της Ζούγκλας. Επόμενη ενημέρωσή σας στις 5 το απόγευμα. Από όλους εμάς, καλό σας μεσημέρι.